Εγώ το θεωρώ κάπως εγωιστικό αυτό από την αντίθετη μεριά. Ωραία, λοιπόν. Μια χαρά. Πάμε να ακούσουμε τον κύριο Βελόπουλο και μετά να τα σχολιάσουμε όλα. Ελλάδα, είσαι έτοιμη? Εγώ αυτά που λέω τα λέω εδώ και 5 χρόνια συνεπέστατα. Όμως θα αναγκαστώ να πω 2-3 πράγματα για τον εξαίρετο δημοσιογράφο. Άποψη. Τον κύριο Λιάγκα, πετυχημένος είναι ο άνθρωπος. Και να αποσαφηνίσω κάποια πράγματα. Εκλεκτέ, συμπαθέστατε κατά άλλα, κύριε Λιάγκα. Ποιος σου είπε ότι ένας τεράστιος αθλητής είναι μια τεράστια προσωπικότητα, είναι τεράστια μόνο όταν συμφέρει κάποιον. Εμένα δηλαδή. Και αναφέρομαι στο Φώτιο Ιωαννίδη, που είπα για την κυρία Ελένη, που έχετε δίπλα σας, την εξαιρετική συμπαθέστατη αυτή κυρία, κάτι για τον Ιωαννίδη. Μπορεί κάποιος να είναι τεράστιος στο επάγγελμά του. Τεράστιος, παιδί μου. Ο καλύτερος αστροφυσικός, ο καλύτερος υδραυλικός, ο καλύτερος ποδοσφαιριστής μπασκετμπολίστας. Αλλά οι απόψεις του να μην συμφωνούν μαζί μου. Δεν θα αποδεχθώ εγώ το ότι είναι τεράστιος επειδή απλά δεν συμφωνεί μαζί μου στις απόψεις. Και έχεις δίκιο. Τι είναι αυτά που λέτε? Και αν θέλετε και την άποψή μου, αυτό που κάνετε είστε πετυχημένος και τεράστιος στο συγκεκριμένο πράγμα που κάνετε. Αυτό δεν σημαίνει ότι συμφωνούμε σαν να λέμε μεταξύ μας. Η αποδοχή του ότι κάποιος είναι τεράστιος είναι αποδοχή κοινής λογικής. Λογικό ακούγεται. Όσο για το επικρατείας που σου λέει ο Περής, να του πω ότι και οι τελευταίοι έσονται πρώτοι καμιά φορά. Στο χωριό μου ξέρετε τι λένε? Μεγάλη κουβέντα, μη λες μεγάλη μπουκιά φάε. Τώρα με την εκλογή του Τραμπ θα δείτε πώς θα αλλάξετε άποψη και θα ακούτε τον εαυτό σας και θα λέτε τι έλεγα ρε παιδιά, εγώ τα έλεγα αυτά. Γιατί άλλαξε και ο Πρωθυπουργός. Γιατί πριν έλεγες μπράβο στον Πρωθυπουργό. Να υπενθυμίσω σε εσάς ότι από τις πολλές κυβιστήσεις που θα κάνετε από εδώ και πέρα, ένα είναι βέβαιο. Το χρυσό μετάλλιο θα πάει στις πρωινές εκπομπές. Για την κοκατζέτα. Όνα σου, 3 τελείες. Πες μου ρε παιδί μου, να καταλάβω. Ήξερες τότε, εκλεκτέ συμπαθέστατε και πολύ πετυχημένε και τεράστιε σε αυτό που κάνεις, Γιώργο Λιάγκα, ότι όταν κάνεις γάμο έχεις με το οικογενειακό δίκαιο το δικαίωμα να υιοθετήσεις και παιδιά? Ήξερες ότι ο ίδιος ο Πρωθυπουργός μιλούσε για πολλά φύλλα μέσα στη Βουλή και το έλεγε intersex, δεν ξέρω πώς το έλεγε ο ίδιος του? Και τώρα λέει 2 φύλλα υπάρχουν βιολογικά. Και έχει μπει πρόγραμμα γερό με αυτή την κυβέρνηση. Με αυτό είσαι ή με το μετά? Να αποφασίσουμε. Τιμήστε και εκτιμήστε ότι είμαι σταθερός σε αυτό που λέω. Μπορεί να είναι λάθος. Μπορεί να έχουν δίκιο όλοι οι άλλοι. Αλλά αποδεικνύεται και των εξελίξεων ότι έχω δίκιο εγώ όμως. Πολύ αμφιβάλλω, αλλά τέλος πάντων. Φαίνεται. Γιατί ο Πρωθυπουργός ήρθε στη γραμμή μου. Τι θα κάνουμε μόλις κυβερνήσουμε και είναι και πολύ κοντά. Πίστεψέ με. Όπα. Έρχεται η ώρα. Ήγγιγεν η στιγμή. Ήγγιγεν η ώρα. Στο λέω. Η πατριωτική, κοινωνική, λαϊκή, εθνική κυβέρνηση έρχεται. Ο πατριωτικός χώρος έχει εκπροσώπηση. Σοβαρά μιλάς τώρα? Ναι. Όχι σαν τα υποκομματίδια. Λοιπόν, αγαπητέ, πετυχημένε, τιτανοτεράστια Κυριάκο Βελόπουλε. Δεν το λέω ειρωνικά, όπως εκείνος το λέει για μένα, έτσι και εγώ το λέω για αυτόν, γιατί είναι πετυχημένος αδιαφεσβήτητα. Λοιπόν, δεν έχω κάνει ποτέ κολοτούμπα εγώ. Ποτέ. Υπάρχουν τέτοιοι βλάκες που τα πιστεύουν αυτά. Ακόμα και όταν ψηφίστηκε το νομοσχέδιο, που ήμουν υπέρ της ψήφισης του νομοσχεδίου, είπα ότι υπάρχει μια κερκόπορτα, το είπα, ότι από τη στιγμή που παντρεύονται κάποιοι, ακόμα και εδώ που το απαγορεύει στην Ελλάδα να κάνουν παιδιά ο Μητσοτάκης, τους ανοίγει την κερκόπορτα να πάνε στο εξωτερικό που επιτρέπεται, να κάνουν παιδιά, να τα φέρουν στην Ελλάδα και η Ελλάδα να τα αναγνωρίζει. Και γι' αυτό τότε είχαμε βγάλει και παπάδες να ρωτήσουμε τι θα κάνει η Εκκλησία. Ο γάμος επιτρέπεται, παντρεύονται εδώ. Τα παιδιά απαγορεύονται, πάνε κάνουν παιδιά στο εξωτερικό. Τα φέρνουν εδώ. Τι κάνει η Εκκλησία, τα βαφτίζει ή όχι? Κάποιοι παπάδες είπαν ναι, κάποιοι όχι. Άρα λοιπόν εγώ την πεπονόφλουδα που πιθανόν ή να μην είδε ή να προσπέρασε ο Κυριάκος Μητσοτάκης, που και αυτός είναι, αυτός κι αν είναι και τεράστιος και πετυχημένος, αυτή είναι μια αλήθεια, την είχα δει εγώ από τότε και το είχα πει ότι παρότι εγώ προσωπικά διαφωνώ με τις παρένθετες μητέρες και στα ετεροφιλόφιλα ζευγάρια εγώ διαφωνώ, το έχω πει, γιατί είναι μπίζνα. 40-50 χιλιάρικα έρχεται Βουλγαρία, Ρουμανία, εδώ, τη βάλαμε κάτω στην Κρήτη σε ξενοδοχείο. Θυμάστε, κολαστήριο, παραγωγή, σαν ζώο, παραγωγή παιδιού, γεια σας αυτό, πάρ' τα λεφτά, γεια σου, πίσω. Μετά έλα πάλι εδώ. Αυτό δεν είναι τώρα αγαπάμε τη φύση και κάνουμε καλό σε μια γυναίκα, εδώ είναι το εμπορευματοποιούμε. Εκεί λοιπόν ήμουν ο πρώτος που το είπα, ότι διαφωνώ.
Επίσης είπα ότι ανοίγει κερκόπορτα. Από την άλλη, δεν μπορούμε να μην βλέπουμε ότι αυτοί οι άνθρωποι σε μια κοινωνία ισότητας δεν είχαν τα ίδια δικαιώματα που έχω εγώ ως ετεροφιλόφιλος που παντρεύομαι μια γυναίκα. Τι να κάνουμε? Έπρεπε αυτό να το αποκαταστήσουμε, Κυριάκο. Κοιτάξτε, αυτά που λένε ότι δεν ξέρω κατά πόσο ισχύει, παπατζηλίκια νομίζω είναι. Αυτό λέω. Επίσης θα το ξαναπώ. Αν να γίνουμε κυβέρνηση σίγουρα, πες το μου, να αποδεχθώ την πρόταση. Γιατί βλέπω ότι μου κάνεις νερά. Τη μια μου λες αυτό και την άλλη τώρα γλυκοκοιτάζεις τον Περί και του λες έλα Περί να σε βάλω τελευταία θέση γιατί και τελευταία είσαι την πρώτη. Δηλαδή τι κάνει ο Παμπώνηρος Βελόπουλος? Βάζει εμάς τους δύο τώρα πάνω κάτω να τσακωθούμε. Εγώ στην πρώτη θέση, το βλέπεις, εσύ τελευταία από κάτω, αλλά λέει τελευταία είστε πρώτη. Να μου φας και τη θέση δηλαδή. Θα είναι τέτοιο το ποσοστό που θα πάρουμε που θα βγουν όλοι όσοι απαρτίζουν το επικρατείας. Ακόμα και ο τελευταίος, εγώ, θα εκλεγώ. Σοφή μαλακία σου. Γιατί ήγηκε εμένα η ξέρετε ώρα. με ενοχλεί όμως. Και εκεί να το λύσουμε πριν αποδεχθούμε και οι δύο την πρόταση του Κυριάκου, να το λύσουμε, του Βελόπουλου εννοώ, διότι δεν είναι δυνατόν να λέει ότι πατριώτες είναι μόνο οι του Βελόπουλου και ότι έρχονται οι πατριώτες. Δηλαδή, ρε Κυριάκο, όλοι όσοι κυβέρνησαν, εξαιρώ τη Χούντα, και όλοι όσοι κυβερνούν τώρα, ή όλοι όσοι δεν κυβερνούμε αλλά σχολιάζουμε τα δεδομένα. Δεν είμαστε και δεν σε ψηφίζουμε. Δεν είμαστε πατριώτες, ρε γαμότο. Όχι. Καθόλου. Μην το λες αυτό. Είναι διχασμός. Εκτός και αν πραγματικά η καυτή ανάσα της πανέμορφης και πανέξυπνης κυρίας Λατινοπούλου που εχθές στη δημοσκόπηση της Opinion έφτασε στο 7%, το είδα και έπαθα σοκ. 7% Λατινοπούλου και κοντά στο 3% το πουλέν μου, ο Στέφανος, ο οποίος μένοντας πάει να μπει στη Βουλή. Η ελληνική λύση ψηλά. 2,4 πόσο έχει, Τάσο? Ψηλά, 3,1 τον δίνει, αλλά ψηλά και ο Βελόπουλος, 9,8. Ναι, αλλά η Λατινοπούλου στο 7. Ναι, είναι φοβερό το νούμερο. 9 και 7 όμως 16. Είναι 20% δεξιότητα. Δηλαδή το 16 είναι πατριώτες. Εμείς οι άλλοι που δεν ψηφίζουμε τα δύο αυτά κόμματα. Βάλε και την νίκη μέσα να το κάνεις 20. Αυτή είναι η 20 πατριώτες. Εμείς τι είμαστε? Εμείς δεν είμαστε. Αν θέλεις, είμαστε πουλιτάρια. Εντάξει, τώρα για το Φώτη το κάλυψε, Ελένη, δεν έχεις παράπονο. Ναι, ωραία. Με ανέφερε και με το όνομά μου. Μια χαρά. Έχει γλυκάνει ο κύριος Βελόπουλος. Άντε, σε βλέπω να σου πω κάτι. Κοίτα ποια πλάκα πιάνει τώρα. Αν βάλει και το Φώτη στο ψηφοδέλτιο, κοίτα θα του δώσει του Φώτη την πρώτη θέση. Και θα πάω εγώ δεύτερος. Πολύ μαζευτήκαμε, παιδιά. Πρέπει να βρούμε. Να πούμε να πιούμε ένα καφέ στο ψηφοδέλτιο, πρέπει να μπούμε. Πρέπει να βρούμε άλλο ψηφοδέλτιο. Διαγωνίζεστε για μια θέση στο ψηφοδέλτιο του κ. Βελόπουλου. Εντάξει, τι να πω, θέλω να έχουμε γίνει ίδρυμα εδώ. Μέσα πέσει ποιος να είναι. Πάνω δουλίτσα από εμάς. Που τους έχει αποκαλέσει μάλιστα σοβαρούς. Και θέλω να του πω ότι αυτό που λέει για το Φώτη Ιωαννίδη έχει απόλυτο δίκιο, αλλά ο ίδιος μας έδωσε το δικαίωμα να σκεφτούμε διαφορετικά, γιατί ξεχωρίζει τους ανθρώπους ανάλογα με τις ιδέες τους κατά πόσο είναι κοντά σε εκείνον. Και αυτοί που είναι κοντά σε εκείνον τη θεωρεί ότι είναι σοβαρές απόψεις και σοβαροί άνθρωποι, το έχει πει, και όσοι είναι μακριά από εκείνον δεν είναι σοβαροί, είναι γραφικοί και τα υπόλοιπα. Τώρα, ο όρος εθνική κυβέρνηση. Κυριάκο. Εθνικοπατριωτική κυβέρνηση. Όχι, είπε και εθνική κυβέρνηση. Ναι. Έχω να τον ακούσω από εποχές που ξυπνούσαμε με περνάει ο στρατός της Ελλάδος φρουρός. Ήσυχα κομμουνιστές. Δεν ξέρω δηλαδή, δεν μας φέρνει καλές αναμνήσεις. Να το κοιτάξει αυτό ή μάλλον μπορεί να το έχει κοιτάξει ήδη. Δεν ήθελε να πει κάτι. Ναι, κοίτα, όλα είναι φασίστας, δεν είναι. Όχι, φυσικά δεν είναι και το έχει πει ο ίδιος ο άνθρωπος, τα λίγο φασιστικά του αρέσουν. Ωραία. Αλλά για τη σταθερότητα που μας λέει εδώ και 5 χρόνια, Κυριάκο, έχω εκπομπές που λες ότι θα γίνει τρίτος παγκόσμιος πόλεμος και η Ελλάδα θα είναι μαζί με τη Ρωσία και θα πάρουμε την πόλη. Μάλιστα. Perfect.